τιμή της Μακεδονίας για το Σκοπιανό, μέλος της οργάνωσης Ουράνιο Τόξο, μίλησε για εθνική μειονότητα Μακεδόνων και ζήτησε να διδάσκεται η λεγόμενη μακεδονική γλώσσα στα ελληνικά σχολεία της περιοχής. Το μέλος της πολιτικής γραμματείας του Ουράνιου Τόξου, Πέτρος Βασιλιάδης, πήρε το λόγο στην εκδήλωση του Πανεπιστημίου Μακεδονίας με θέμα το Σκοπιανό και ζήτησε να διδάσκεται η λεγόμενη μακεδονική γλώσσα στα ελληνικά σχολεία της περιοχής. Ο κύριος Βασιλιάδης μίλησε ακόμα για εθνική μειονότητα Μακεδόνων στην Ελλάδα. Στον εκπρόσωπο του Ουράνιου Τόξου απάντησε ο βουλευτής του Πασόκ Γιώργο Γιάννης. Εγώ δεν ξέρω ότι υπάρχει εθνική μειονότητα, υπάρχει και μια γλωσσική μειονότητα.